العلاقات والتنسيق السياسي القائم بيننا، ولكي توفر دولنا مدخلا طبيعيا لتعزيز التعاون بين إفريقيا وأوروبا. Επομένως, έχουμε συμφωνήσει να αναβαθμίσουμε το επίπεδο της μεταξύ μας συνεργασίας προκειμένου να είναι αναλογικό με το επίπεδο των πολιτικών σχέσεων καθώς επίσης του πολιτικού συντονισμού που υφίσταται μεταξύ μας προκειμένου οι χώρες μας να γίνουν μια φυσική πύλη για την ενίσχυση της συνεργασίας μεταξύ Αφρικής και Ευρώπης. وفيما يتعلق بشؤون منطقتنا المشتركة فقد توافقت رؤانا حول أهمية توافر الإرادة الجماعية لدحر الإرهاب والقضاء عليه. Σχετικά με τα θέματα που αφορούν την κοινή μας περιοχή, τα οράματά μας έχουν συμφωνήσει σχετικά με την σημασία εξασφάλισης της ομαδικής βούλησης για την αντιμετώπιση και καταπολέμηση της τρομοκρατίας. من خلال رؤية شاملة تشمل كافة الأبعاد السياسية والاجتماعية والتنموية. Μέσα από ένα γενικό όραμα το οποίο περιλαμβάνει όλες τις πολιτικές, κοινωνικές και αναπτυξιακές διαστάσεις. وتأتي مدعومة بجهود المجتمع الدولي لتكثيف منابع الإرهاب ووقف إمداد الجماعات المتطرفة بالمال والسلاح. Και εντάσσονται και στηρίζονται στην υποστήριξη των προσπαθειών της διεθνούς κοινότητας για να στεγνώσουν πλέον οι πηγές της τρομοκρατίας και να σταματήσει ο εφοδιασμός των εξτρεμιστικών οργανώσεων με χρήμα και όπλα. ويؤلمنا جميعا أن تقوم جماعات التطرف والإرهاب التي تستقي أفكارها المتطرفة والعنيفة من مصدر واحد بارتكاب جرائمها تحت ستار الدين، ونرى تلك الجرائم البشعة في صور مجازر جماعية آثمة يتم اختيار ضحاياها وفقا للهوية والديانة. Μας λυπεί όλους ότι αυτές οι ομάδες του εξτρεμισμού και της τρομοκρατίας, οι οποίες αντλούν τις εξτρεμιστικές βίαιες αντιλήψεις τους και σκέψεις τους από μια πηγή, μας λυπεί ότι διαπράττουν αυτά τα εγκλήματα κάτω από την σκέπη και το πρόσχημα της θρησκείας, μια θρησκεία που είναι αθώα από αυτούς, και βλέπουμε αυτά τα αποτρόπαια εγκλήματα σε μορφή ομαδικών σφαγών, όπου επιλέγονται τα θύματα σύμφωνα με την ταυτότητα και το θρήσκευμά τους. واسمحوا لي هنا ان انا باسمنا جميعا وباسم الانسانيه ان احنا نقدم التعزئه في اشقائنا الاثيوبيين الذين تم نحرهم في ليبيا منذ ايام قليله. Επιτρέψτε μου εκ μέρους της Αιγύπτου να εκφράσουμε τα συλληπιτήριά μας στους αδελφούς Αιθίωπες, οι οποίοι αποκεφαλίστηκαν πριν λίγες μέρες στην Λιβύη. اتفقنا على الاستمرار في العمل سويا للإسهام في التوصل إلى حلول دائمة وتسويات عادلة لقضايا منطقة الشرق الأوسط. Έχουμε συμφωνήσει στην συνέχιση της συνεργασίας από κοινού για να συμβάλλουμε στην επίτευξη μονίμων λύσεων και δίκαιων διευθετήσεων των ζητημάτων της περιοχής της Μέσης Ανατολής. وعلى رأسها القضية الفلسطينية وأحياء جهود السلام. Επικεφαλής των οποίων είναι το Παλαιστινιακό πρόβλημα, καθώς επίσης και για την αναβίωση των ειρηνευτικών διαδικασιών. بهدف تحقيق حل الدولتين وفقا لقرارات الشرعية الدولية وصولا إلى إقامة دولة فلسطينية ذات سيادة على حدود 4 يونيو 67 وعاصمتها القدس الشرقية. Με σκοπό την επίτευξη της λύσης που βασίζεται στα δύο κράτη βάσει των ψηφισμάτων της διεθνούς νομιμότητας, προκειμένου να επιτευχθεί η ίδρυση Παλαιστινιακού κράτους με κυριαρχία βάσει των συνόρων της 4ης Ιουνίου του 1967 με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ. شددنا على أهمية تكاتف الجهود الدولية
بهدف إعادة استقرار إلى ليبيا ودعم شرعية المؤسسات الوطنية، وأعربنا عن قلقنا العميق إزاء تدهور الأوضاع الأمنية في هذا البلد الشقيق. Υπογραμμίσαμε την σημασία των κοινών προσπαθειών προκειμένου να επανέλθει η σταθερότητα στη Λιβύη, η στήριξη της νομιμότητας των εθνικών θεσμών. Εκφράσαμε επίσης την πλήρη ανησυχία μας σχετικά με την επιδείνωση της κατάστασης της ασφάλειας σε αυτή την αδελφή χώρα. والتهديدات الإرهابية التي تلقي بظلالها على أمن واستقرار دول الجوار والدول المتوسطية، واتفقنا على ضرورة المضي قدما في مواجهة الجماعات الإرهابية. Καθώς επίσης τις τρομοκρατικές απειλές οι οποίες επηρεάζουν την ασφάλεια και τη σταθερότητα των γειτονικών χωρών και των μεσογειακών χωρών. Συμφωνήσαμε στην ανάγκη να προχωρήσουμε μπρος για την αντιμετώπιση των τρομοκρατικών οργανώσεων بالتوازي مع الجهود السياسية الدولية الجارية لتحقيق الوفاق الوطني وتنفيذ قرارات مجلس الأمن ذات الصلة. Παράλληλα με τις καταβαλλόμενες διεθνείς πολιτικές προσπάθειες που γίνονται τώρα για την επίτευξη της εθνικής συμφιλίωσης και την εκτέλεση των σχετικών με το θέμα ψηφισμάτων του Συμβουλίου Ασφαλείας. أعبر مرة أخرى عن سعادتي بزيارة قبرص والالتقاء بزعيمين متميزين لدولتين صديقيتين. Για άλλη μια φορά εκφράζω την χαρά μου για την επίσκεψη της Κύπρου και τη συνάντησή μου με δύο ξεχωριστούς ηγέτες σε δύο φίλες χώρες. وأرى أن اجتماع القمة الثاني لدولنا الذي يجيء بعد 6 أشهر فقط من اجتماعنا الأول يعكس بوضوح عزم دولنا على تعميق التعاون فيما بينها. Πιστεύω ότι η σύγκληση της διάσκεψης κορυφής, της δεύτερης των χωρών μας, η οποία συνέρχεται μετά την πάροδο μόλις 6 μηνών από την πρώτη συνάντησή μας, αντανακλά με ευκρίνεια την βούληση των χωρών μας για την εμβάθυνση των μεταξύ μας συνεργασιών. بما يصون مصالح شعوبنا ودعم الأمن والاستقرار ومكافحة الإرهاب في الشرق المتوسط ومنطقة الشرق الأوسط. Διαφυλάττοντας τα συμφέροντα των χωρών μας και στηρίζοντας την ασφάλεια, τη σταθερότητα και την καταπολέμηση της τρομοκρατίας στην Ανατολική Μεσόγειο και τη Μέση Ανατολή. ويوفر نموذجا ناجحا للتعاون الأورو-متوسطي لصالح مواطنينا. Διαθέτοντας έτσι και εξασφαλίζοντας ένα πετυχημένο μοντέλο ευρωμεσογειακής συνεργασίας προς όφελος των πολιτών μας. أشكركم باسم كل مصري ومصرية على حفاوة الاستقبال والأجواء الإيجابية التي سادت الزيارة. Σας ευχαριστώ εκ μέρους κάθε Αιγυπτίου και Αιγυπτίας για την θερμή υποδοχή και το θετικό κλίμα που κυριάρχησε στην επίσκεψη. وما لمسناه في اجتماعاتنا من نية صادقة وإرادة سياسية واضحة لإعطاء دفعة جديدة لعلاقاتنا المتميزة. Και όσα αντιληφθήκαμε κατά τη διάρκεια των συναντήσεών μας από ειλικρινή πρόθεση, πολιτική ευκρινή βούληση για την περαιτέρω προώθηση, νέα προώθηση των ξεχωριστών μας διακεκριμένων σχέσεων. في الختام أتوجه بالشكر لفخامة الرئيس. شكرا. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω την αυτοεξοχότητα τον κύριο Πρόεδρο. Ευχαριστώ.